Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα μάθημα ΑΝΟΣ πάνω στις δυνάμεις φυσικών αριθμών. Το κεφάλαιο που μας απασχολεί είναι αυτό και μιλάμε συγκεκριμένα για την άσκηση 11. Αντιστοίχει σε, λέει, τα αποτελέσματα που υπάρχουν στο δεύτερο πίνακα, δηλαδή σε αυτόν, με το εξαγόμενο των πράξεων κάθε γραμμής του πρώτου πίνακα, δηλαδή αυτού. Μάλλον λέει, γιατί μου λέει άσκηση. Σου έχω δώσει να κάνεις κάποιες πράξεις στον πρώτο πίνακα. Κάντες και βρες το αποτέλεσμά τους. Το αποτέλεσμα είναι στο δεύτερο πίνακα. Οπότε αντιστοιχίζω κάθε παράσταση με το σωστό της αποτέλεσμα στο δεύτερο πίνακα. Λοιπόν, για πάμε. Πάμε πρώτα στην πρώτη, ίσο. Τι έχω εδώ, παιδιά. Έχω πράξεις μέσα σε παρενθέσεις και ένα πολλαπλασιασμό. Προηγούνται οι πράξεις που είναι μέσα στις παρενθέσεις. Δηλαδή θα κάνω πρώτα το 1 και 2, πόσο κάνει, 3, επί, και θα κάνω και την πράξη 3 και 4. Πόσο μου κάνει 3 και 4, 7. Άρα, 3 επί 7, πόσο μου κάνει, 3 επί 7 μου κάνει 21, οπότε αντιστοιχίζω αυτό με το 21. Σωστό, σωστό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα το δεύτερο. 1 επί 2 και 3 επί 4. Λοιπόν, αυτό να το κάνουμε λίγο ξεχωριστά, πάμε να το κάνουμε εδώ πάνω. 1 επί, τι έχω, 2 και 3 επί 4. Λοιπόν, έχω μία μεγάλη παρένθεση, έχω πολλαπλασιασμούς, προσθέσεις κτλ. Χωρίς να το σκεφτώ καθόλου, προηγούνται οι πράξεις που είναι μέσα στην παρένθεση, έτσι, οπότε προηγούνται αυτές εδώ οι πράξεις. Μα εδώ μέσα έχω μία πρόσθεση και ένα πολλαπλασιασμό. Ποια κάνω πρώτα? Κάνεις πρώτα τον πολλαπλασιασμό. Οπότε τι λέω? 1 επί 2 και κάνει τον πολλαπλασιασμό 3 επί 4. 3 επί 4 μας κάνει 12. Ωραία. Ίσο. 1 επί. Κάνω πρώτα την πράξη μέσα στην παρένθεση. Προηγείται. 12 και 2. 2 και 12 μας κάνει 14. 1 επί 14 μας κάνει 14. Επομένως, αντιστοιχίζω αυτό εδώ με το 14. Λοιπόν, επόμενο. 1 επί 2 και 3 και όλο σε παρένθεση και όλο αυτό επί 4. Λοιπόν, για να το δούμε. Λοιπόν, 1 επί 2 συν 3, σωστός, επί 4. Λοιπόν, έχω μία παρένθεση και τα λοιπά. Δεν το σκέφτομαι καν, προηγείται η πράξη μέσα στην παρένθεση. Οπότε, μέσα στην παρένθεση όμως, τι έχω? Ένα πολλαπλασιασμό και μία πρόσθεση. Προηγείται ο πολλαπλασιασμός, πρώτα ο πολλαπλασιασμός και μετά η πρόσθεση. Οπότε τι λέω? 1 επί 2 μας κάνει 2, συν 3, όλο σε παρένθεση, επί 4. Πάλι έχω μία παρένθεση. Ξανακάνεις την πράξη που είναι μέσα στην παρένθεση. Δηλαδή 2 και 3 μας κάνει 5, 5 επί 4 μας κάνει 20. Επομένως, αντιστοιχίζω αυτό εδώ με το 20. Και το τελευταίο, παιδιά, ποιο είναι? Το τελευταίο, άμα το κάνω, είναι 1 συν 2 συν 3 σε παρένθεση επί 4. Χωρίς να το σκεφτώ καν, προηγείται η πράξη μέσα στην παρένθεση. Οπότε τι γράφω? 1 συν. Κάνε την πράξη 2 και 3. 5. Επί 4. Λοιπόν, εγώ τώρα τι θα κάνω πρώτα? Θα κάνω πρώτα την πρόσθεση ή πρώτα τον πολλαπλασιασμό? Πρώτα τον πολλαπλασιασμό. Οπότε γράφω 1 και 5 επί 4 μας κάνει 20. Οπότε 1 και 20 μας κάνει 21. Τι παρατηρώ εδώ, παιδιά? Εδώ παρατηρώ τελικά ότι και αυτό τελικά θα έχει λύσει το 21. Επομένως, τελικά τι παρατηρώ? Το πρώτο, αυτό εδώ, έχει λύσει το 21. Το δεύτερο έχει λύσει ποιο? Το 14. Το τρίτο έχει λύσει το 20. Και το τέταρτο έχει πάλι λύσει το 21. Επομένως, μας περίσεψε, ποιο, παιδιά? Αυτό περίσεψε, το 9. Άρα, ποτέ δεν είναι κάτι σίγουρο. Δηλαδή, μην πας και πεις, κάνω το πρώτο, κάνω το δεύτερο, κάνω το τρίτο, άρα αυτό που θα περισσέψει θα αντιστοιχηθεί με το τέταρτο. Λάθος.
βλέπεις ότι κάποιες στιγμές συμβαίνει τελικά να μην ταιριάζουν όλα με όλα ή μπορεί να ταιριάζουν δύο σε ένα. Επομένως, πάντα κάνω τις πράξεις μου, πάντα τις φτάνω μέχρι το τέλος, ώστε να αποφύγω τα αδιέξοδα, έτσι. Ευχαριστούμε για την προσοχή και για τη διάθεση και ευχόμαστε καλή συνέχεια.